Ο Αρβελάτζε που αλλάζει με τον Λιτμάνεν, η μπάλα χάθηκε και η κόντρα για τον Ολυμπιακό. Φεύγει ο Γκόγκιτς, φεύγει και ο Καραπιάλης, κρατάει ο Τζόρτζεβιτς την μπάλα. Ανοίγει για τον Καραπιάλη, τέτα τέτοια να δούμε. Πλασάρι, δεύτερη προσπάθεια από τον Τζόρτζεβιτς, δεν έληξε. Όχι, δεν πήγε. Η πρώτη μεγάλη φοβερή ευκαιρία για τον Ολυμπιακό στο τρίτο λεπτό του αγώνα. Να δούμε όμως το φάουλ, με τον Γιωργάτο εδώ. Και όλο τον κόσμο μπροστά από τα δοκάρια του Φαντεζάρ. Προλαβαίνει ο Αλεξανδρής να γυρίσει δίπλα από το δοκάρι. Ο Γκόγκιτς, ο Σίνισα Γκόγκιτς. Φρανκ ντε Μποer έτοιμος να δοκιμάσει το αριστερό του πόδι. Και το κάνει με δύναμη, πέφτει ο Ελευθερόπουλος, απομακρύνει. Ανατολάκης δοκιμάζει εκεί μπροστά. Για τον Γκόγκιτς που έχει χώρο Γκόγκιτς, για να δούμε. Ψάχνει για το σουτ, ανοίγει στον Αλεξανδρή. Σε καλή θέση το σουτ. Μια ακόμα μεγάλη στιγμή, η μπάλα δεν βγήκε. Προσπαθεί ο Γιαννακόπουλος. Πλάγιο για τον Ολυμπιακό. Κάνει ο Κυκλάτζε. Δεν υπάρχει offside. Δεν υπάρχει offside. Τρέχει ο Λιτμάνεν. Πρόλαβε. Ευτυχώς σώθηκε ο Ολυμπιακός. Για να δούμε εδώ. Είναι ο Βίτσκε και ο Ρόναλντ ντε Μποer στο φάουλ. Ο Βίτσκε τελικά θα στάρει με μία. Η μπάλα στο δοκάρι. Ίσως και να την άγγιξε λιγάκι. Ο Ελευθερόπουλος πήγε στο δοκάρι. Εδώ ο Καραπιάλης. Με τον Γκόγκιτς στο 1-2. Προσπαθεί να μπει στη φάση ο Γιωργάτος και μπαίνει. Στο αριστερό η μπάλα. Το τακουνάκι για τον Γκόγκιτς. Το γυριστό out. Out, να μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό να καθαρίσει το παιχνίδι. Φεύγει στην αντεπίθεση ο Γιωργάτος. 2 με 3. Γιωργάτος, ο Γκόγκιτς περιμένει απέναντι. Άργησε. Ανοίγει τον Τζόρτζεβιτς αριστερά. Ο Γιωργάτος κρατάει και δίνει στον Τζόρτζεβιτς. Στο αριστερό. Και πάλι Γιωργάτος. Ευκαιρία. Το σουτ δοκάρι. Δοκάρι. Μεγάλη στιγμή. Ο Γκόγκιτς κρατάει. Δεν έληξε η φάση. Τώρα όμως μάλλον έληξε. Ξανά. Κοιτάξτε το σουτ του Γιαννακόπουλου με το δεξί. Η μπάλα στο δοκάρι του Φαντεζάρ που είχε πέσει σωστά. Για να δούμε. 1-2 ο Φορίκουε. Αν επιταχύνει και μπορέσει και περάσει, όλα γίνονται. Στην περιοχή, κλεισμένος. Κάνει την τρίπλα. Πέρασε! Τέτα-τέτ! Πλασάρι! Out! Out ο Φορίκουε. Η μεγάλη στιγμή. Ούτε κατάλαβε πως τον άδειασε ο Ρούντι. Κοιτάξτε. Άψογος χειρισμός. Εποφελείται και από την κόντρα. Ο Ρούντι ακόμη τον ψάχνει. Αλλά το πλασέ του δεν είναι καλό. Έφυγε out.